Και να ήταν μόνο αυτό. Αλλά τι να σας πω, λυπούμαι ειλικρινά που σας τα λέω όλα αυτά, δεν θα έπρεπε. Αλλά τι να σας πω, μήπως θέλετε να φάτε ξύλο την πρώτη νύχτα του γάμου σας? Έχω ξύλο, αυτό θα είναι τρομερό! Και είναι όπως σας τα λέω, Δεσποινή. Δηλαδή, εσείς με συμβουλεύετε τον κύριο Πορτκαλιώση. Ακριβώς, τον Ιβάν Κούσμιτς Πορτκαλιώση. Η δουλειά μου φαίνεται πως πάει καλά. Πάω γρήγορα να φέρω τον Πορτκαλιώση. Λοιπόν, κύριε Κασκαλιό, εσείς λέτε τον Ιβάν Κουσμίτς Πορτκαλιώση. Ακριβώς, Δεσποινής μου, τον Ιβάν Κουσμίτς Πορτκαλιώση. Καλά, και με τους άλλους εκεί τι θα γίνει? Τι θα πει τι θα γίνει? Λέτε να ανοιχτώ σε όλους? Μα και βέβαια θα αρνηθείτε, Δεσποινής μου. Η πολυγαμία στον τόπο μας είναι παράνομη. Μα ναι, δεν είναι ντροπή. Ντροπή είναι, αλλά βρείτε τους μια δικαιολογία τέλος πάντων. Πείτε τους πως είστε ακόμη νέα και πως δεν θέλετε να παντρευτείτε. Ναι, αλλά αυτοί δεν θα το πιστέψουν. Θα αρχίσουν να ρωτάνε πώς και γιατί. Λοιπόν, θέλετε να τελειώνουμε με αυτούς άπαξ διαπαντός? Πώς, για πέστε μου. Πολύ απλό. Μπορείτε να τους πείτε, γκρεμιστείτε από εδώ βλακέντε. Μα πώς είναι δυνατόν να πω κάτι τέτοιο? Πείτε το, αγαπητοί μου, και σας διαβεβαιώ, ύστερα από αυτό δεν πρόκειται να πατήσει το πόδι του κανείς από αυτούς εδώ μέσα ξανά. Ναι, κύριε Κασκαλιό, αλλά αυτό είναι πλησιά, θα θυμώσουν. Ας θυμώσουν, δεν μπορούν να σας κάνουν τίποτα. Το πολύ να σας χτίσει κανείς κατά μου. Να, βλέπετε λοιπόν, κι άλλο θέλω. Χτίσιμο. Άλλους κι άλλους Δεσποινείς μου τους έχουν χτίσει τόσες φορές. Ξέρω συγκεκριμένα καθώς έναν πρέπει κύριο στη δουλειά που τόσο πολύ στενοχώρησε το αφεντικό, σώνει και καλά να το αυξήσει το μισθό του, που τόσο πολύ αγαπητή μου απελπίστηκε ο άνθρωπος, που του ρίχνει μια φυσιά στα μούτρα, τόσο του λέει και ξεφορτώσουμε από εδώ σατανά. Και παρόλα αυτά, Δεσποινείς μου, μετά από λίγες μέρες του αύξησε το μισθό του. Τι μου λέτε? Ακριβώς. Με μία ροχάλα τακτοποίησε ένα σωρό δουλειές. Ο τόπος μας είναι ωραίος. Η ζωή είναι ωραία. Αυτό που έχει σημασία, αγαπητοί μου, είναι να έχεις μαντήλι στην τσέπη σου. Τρως τη θυσιά σου, κάνεις τη δουλίτσα σου, βγάζεις το μαντιλάκι σου, πείσεσαι και όλα τελειώνουν. Όμως χτυπούν. Σίγουρα θα είναι κάποιος από αυτούς. Καλό θα είναι να μην μένετε εδώ. Έχετε άλλη έξοδος? Ναι, πώς πότε της Περσία. Θεέ μου, πώς τρέμω. Μην τρέμετε, μην ανησυχείτε, ψυχραιμία, Στεφανιδί. Πάω γρήγορα να φέρω τον Πορτκαλιώση. Καλημέρα σας, Δεσποινής αγάπια. Καλημέρα σας, κύριε Σκουκλάκο. Φοβούμαι πως ήρθα λίγο νωρίς βέβαια, αλλά επιτρέψτε μου να σας εξηγήσω. Καταρχήν, όσον αφορά βέβαια το βαθμό μου, το ξέρετε, είμαι ένας πάρα πολύ Δεσποινής. Είμαι ένας ανώτερος δημόσιος υπάλληλος. Οι προϊστάμενοι μου με αγαπούν και οι πιστάμενοι μου με σέβονται και με υπακούν. Εστερούμε μόνο ένας πράγματος, Δεσποινής, ή μάλλον όχι, ένας προσώπου. Μια φίλης, μια συζύγου, μια συντρόφου του βίου μου, εννοείται, Δεσποινής. Κύριε μου, νομίζω ότι έχω με μικρή για να... Τι? Κύριε μου, δεν σκοπεύω ακόμα να παντρευτώ. Δεν σκοπεύω να παντρευτείτε. Όχι, κύριε μου. Πώς διάβολο χάρασα αυτή τη διάρκεια, δεν ήθελα να δούμε τον κόσμο. Έγινε, δεν σκοπεύετε να παντρευτείτε. Όχι. Αυτού να πάνε ο διάβολος, δεν μας αφήνουν να κοιτάξουν τη δουλειά μας. Ο Δεσποινής μου. Δεσποινής αγάπια, νομίζω ότι ήρθα λιγάκι νωρίς. Και ο Ιβάν Παύλοβιτς, τα σέβη μου, αγαπητέ μου. Στον διάβολο να πας εσύ και τα σέβη σου. Λοιπόν, Δεσποινής, πείτε μου, σε παρακαλώ. Ναι ή όχι. Του να πάει, να σηκώσει. Να ήρθε λίγο νωρίτερο του δέοντος. Όχι, κυρία μου, λάθος κάνατε. Ίσως Δεσποινής να ήρθε λίγο νωρίτερο του δέοντος, παρότι η αφεντική παγορεύει πρέπει, αλλά πρέπει να μάθει. Πρέπει. Μόνο αυτή σου λέει γεροτράγο. Δεν έσφαγες καλύτερα το ποδαράκι σου παρά να ξανάρθεις. Λοιπόν, Δεσποινής, πείτε μου, σε παρακαλώ. Πείτε μου ένα ναι, ένα όχι. Είμαι άνθρωπος της υπηρεσίας επιτέλους. Δεν έχω καιρό για χάσιμο. Κυρία μου, ξέρετε, νομίζω ότι εγώ... Τι θέλετε να πείτε. Κυρία μου, να καταλάβετε με... Νομίζω ότι... Γκρεμιστείτε! Γκρεμιστείτε! Γκρεμιστείτε σε μένα, Δεσποινής. Ουδέποτε ή οσδήποτε απευθυνόμενος σε μένα χρησιμοποίησε μια τέτοια λέξη. Με εννοείται, Δεσποινής! Με εννοείται! Είναι τρελές χωρίς άλλο. Εδώ μέσα λοιπόν τι στάθηκε. Τώρα μισό λεπτό να κουμπωθώ, ξεκουμπώθηκα. Θα μου ξεγλιστρήσεις πάλι. Όχι, να τα πω, δεν ξεγλιστρώ. Πού να πάει ο διάλος ώρα που βρήκε να ξεκουμπωθεί. Καλησπέρα, κύριε. Δεν μου λέτε, κύριε, συγγνώμη. Τρελή είναι η νύφη. Συνέβη τίποτε. Κατανόητα πράγματα. Πήρε δρόμο, κάθισε να φωνάζει, θα με δει. Είναι τρελή, κύριε. Κάπου την πιάνει,
Και είναι πολύ καιρό που το αυτό, κύριε. Από μικρή. Η μάνα της είχε να το λέει. Βέβαια. Αν ήταν στα λογικά της, ήταν πολύ καλύτερα. Αλλά και τώρα δεν πειράζει. Φτάνει μόνο η τρίκα τα περιουσιακά της στοιχεία να είναι εντάξει. Μα αυτή δεν έχει τίποτα, κύριε. Πώς? Τίποτα φτωχιά σαν το σπουργί της. Και πώς και το πέτρινο σπίτι που γράφει. Πέτρινο σας το είπα. Πέτρινο. Αν ξέρατε, κύριε, πως είναι χτισμένο, είναι χτισμένο με ένα τούμπλο και από μέσα τι δεν θέλετε και δεν έχει. Πριονίδια, ροκανίδια, πελεκούδια. Στο Θεό σου. Ακριβώς. Σαν πως δεν ξέρετε πως χτίζουν τα σπίτια σήμερα. Τα χτίζουν όπως κύριε και τα υποθηκεύουν. Μα νομίζω πως αυτό εδώ το σπίτι δεν είναι υποθηκευμένο, κύριε. Δεν είναι υποθηκευμένο, έτσι σας είπα. Έτσι μου είπατε. Όχι μόνο υποθηκευμένο δεν είναι, κύριε, αλλά και 2 χρόνων δόκοι δεν είναι πληρωμένοι. Έχει μάλιστα η κοπέλα και έναν αδελφό, ο οποίος υπηρετεί στον Άριο Πάγο. Και θέλει αυτό το σπίτι. Κακός που δεν έχει το Θεό του. Είναι ικανός να βγάλει και το τελευταίο που κάμισο της μάνας του αθεοφόβο, σας λέω. Μα πως διάβολα αυτή η γριά η προξενήτρια. Αν το χτίνω σαν την ψεύτρα, έτσι και την πιάσω στα χέρια μου θα τη σκίσω. Πού είναι? Μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση? Παρακαλώ. Ομολογώ, μην γνωρίζουν την γαλλική. Μου είναι πολύ δύσκολο να κρίνω αν η δεσποινής αγάπια ομιλεί ή δεν ομιλεί την γαλλική. Πέστε μου σας παρακαλώ, η οικοδέσποινα γνωρίζει? Ούτε γρή, κύριε. Τι μου λέτε? Ούτε λέξη. Το ξέρω πολύ καλά. Ήταν συμμαθήτριες με τη γυναίκα μου, κύριε. Η γυναίκα μου γνωρίζει πολλές γλώσσες. Είναι γλωσσοκοπάνα. Ξέρετε κινέζικα? Όχι, κύριε, δεν ξέρω. Ούτε εγώ. Αλλά αυτή ξέρει, μπορεί να σας μιλήσει. Η δεσποινής αγάπια, κύριε, ήταν διαρκώς τιμωρημένη στο σχολείο. Έτρωγε μάλιστα και ξύλο από το δάσκαλο της γαλλικής. Φανταστείτε, κύριε, μόλις την αντίκρισα για την πρόαισθηση πως δεν ξέρει ούτε λέξη γαλλικά. Μας τα πάρω διάβολος από τα γαλλικά. Και θα δείτε, κύριε, πως μου τα περιέγραφε. Σπίτι πέτρινο, λέει, με 2 πατώματα και άλλο σπίτι ξύλινο. Αμάξι, λέει, άλλο να σε πάρουν και να πας όπου θέλεις. Έτσι και την πιάσω τα χέρια μου. Θα την διαλύσω. Να κοροϊδεύσει εμένα, έναν ανώτρο. Ανώδη! Ότι σε εδώ μια παλαιοψεύτρα. Με απαντήσατε λοιπόν, κύριε Φέκλα. Αλλά δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εσείς με ξεκουφάνατε. Τι σπίτι πέτρινο και κοροϊδίκια μου λες. Το σπίτι είναι χτισμένο με ντούβλα. Γιατί ξέρω εγώ, παιδί μου, μήπως εγώ το έφτιαξα. Ίσως έπρεπε να το φτιάξουν έτσι και γι' αυτό το έφτιαξα. Ρώτα το μηχανικό. Και είναι εκεί παθηκευμένο. Που να σε πνίξουν οι διάβολοι στρίγλα καταραμένοι. Αλλά δέστον αντί να ευχαριστήσει το Θεό που φροντίζω για να τον δεν βρίζει κιόλα. Όχι, Φέκλα Ιβάνοβνα. Και σε μένα επίσης είπατε πως ξέρει γαλλικά. Αυτό εκ μέρους σας ήταν μεγάλη κακοήθεια. Μα ξέρει, παιδί μου, πήγε στο σχολείο, όλα τα ξέρει. Και γαλλικά και γερμανικά και γεωγραφία, ό,τι θέλει. Όχι, Φέκλα Ιβάνοβνα. Μόνο τη γλώσσα μας ομιλεί. Και τι κακό βρίσκεται σε αυτό. Και εγώ μιλώ τη γλώσσα μας. Και εσείς το ίδιο. Έπειτα τη δικιά μας τη γλώσσα τη καταλαβαίνει και κανείς καλύτερα. Γι' αυτό και τη μιλεί. Και μην ξεχνάτε πως και όλοι οι άλλοι τη γλώσσα μας μιλούσαν. Έλα εδώ, γρία παλιόγρια, θα σε σκίσω, έλα μπροστά σου, κουπά. Δεν ας μιλάτε, δεν ας τίποτα. Δεν ας τίποτα να με δει. Να πάω να πεις στην ύφης ότι είναι μια χαμένη. Και θα σε μάθω εγώ να ξεγελάσουν τίμης στον τρόπο. Κι εγώ σου λέω πως εσύ είσαι ένας χαμένος. Καλέ τον είδατε, Ας το πιάνω αυτό. Οπότε καλή μου σπιτάδι μου, ότι δεν ελπίζα ποτέ να με εξαπατήσεις κατά των τρόπων. Αν ήξερα ότι η μόρφωση της νύφης ήταν τέτοια, ούτε θα πατούσα το πόδι μου εδώ, μάλιστα. Καμένα θα μου είναι μεθυσμένη. Εσένα πάλι τι σκέφτεσαι. Όλα δέστονε πάει τους. Τρελό, γιατί σου ήρθε στο μυαλό να παντρεύεις τους ανθρώπους. Ξέρεις εσύ να παντρεύεις. Μα από εκεί ανοίξαν η μάνα σου τι κάνε καλή έκανε άμα σε πιανούσε. Τα έκανε το μυαλό της από τον καημό. Μ' αρέσει πολύ, κύριε, ο όρθιμος χαρακτήρας σας. Τρομερά διασκεδάζω μαζί σας. Μα τι της ήρθε στο μυαλό, πείτε μου, κύριε, της ανόητης, να κάνουμε την προξενήτρα. Μα
ξέρει αυτή να παντρεύει, κυρία. Μόνο εγώ ξέρω. Και τώρα που άρχισα θα τελειώσω τη δουλειά. Για πείτε μου, ξέρετε εσείς να παντρεύετε? Και βέβαια ξέρω να παντρεύει. Όποιον θέλει, κύριε, και με όποιον θέλει. Τότε σας παρακαλώ πολύ, παντρεύτε εμένα με τη Δεσποινίδα Αγάπια. Εσάς. Ναι, Τι εμένα. θέλετε στην πατριά, κύριε. Τι θα πει αυτό ότι θέλω την πατριά, κύριε? Όλος ο κόσμος, μέχρι και τα ζώα ακόμα κάνουν. Καταλαβαίνετε. Μα δεν ακούσατε, κύριε, ότι αυτή δεν έχει καθόλου φρίκα. Μα είναι κρίμα, κύριε, είναι κρίμα. Αλλά είναι τόσο χαριτωμένη κοπέλα. Τι να την κάνω με την φρίκα? Μια καμαρούλα με ένα κρεβατάκι της και ένα παραβάνα που μας βλέπει ο κόσμος. Τέλος πάντων, τι της βρίσκεται και σας αρέσει, δεν καταλαβαίνω. Να σας πω, κύριε, εμένα μου αρέσει γιατί είναι παχουλή. Δεν μου αρέσουν καθόλου οι αδύνατες. Και να πει κανείς ότι αξίζει τίποτα από αυτόν. Μοιάζει σαν άδεια καπνοσακούλα. Όχι, όχι, κύριε. Εσείς για κανένα λόγο δεν πρέπει να παντρευτείτε. Και γιατί? Γιατί εδώ που τα λέμε, αυτή είναι μια καλά κοπέλα, κύριε. Ενώ εσείς είστε και τα πανηγύρια. Τι είπατε για τα πανηγύρια? Αυτό είναι προσωπική προσβολή, κύριε. Σας παρακαλώ πολύ. Κύριε, κοιτάξτε, επειδή εσείς ήταν ανθρωπολογικό και με φρόνηση, γι' αυτό ακριβώς σας το είπα. Αν ήταν άλλος, δεν θα το έλεγα. Ναι, κύριε. Καλά, αλλά αφού το θέλετε, μπορώ να σας παντρέψω. Αλλά με άλλη. Όχι, όχι με άλλη. Εγώ με αυτήν εδώ θέλω να με παντρέψετε. Σας παρακαλώ. Επιμένετε. Ναι, επιμένω. Καλά, λοιπόν, θα σας παντρέψω. Αλλά με μια συμφωνία. Ποια συμφωνία? Δεν θα παρουσιαστείτε ούτε στις νύχτες. Μα πώς δεν γίνεται? Πρέπει για τα μάτια του κόσμου. Πώς θα γίνει ο γάμος? Όχι, θα τα αναλάβω εγώ. Εσείς θα πάτε στο σπίτι σας, θα περιμένετε και εγώ θα σας ειδοποιήσω. Δεν μου λέτε. Θα πρέπει να περιμένω πολύ. Όχι, σας είπα, κύριε, θα περιμένετε περίπου κάνα 2 ώρες. Πηγαίνετε, σας παρακαλώ. Μήπως πρέπει να φέρω ένα χαρτί το βιβλίο της συντάξεως να αποδείξω? Όχι, σας είπα, κύριε, δεν χρειάζεται τίποτα. Θα πηγαίνετε στο σπίτι σας και θα σας ειδοποιήσω. Ουφ, Θεέ μου, τι άνθρωπος, τι αντιπαθητικός άνθρωπος είναι αυτός. Ξέχασα το καπέλο. Μα επιτέλους. Μα τι, έφυγαν όλοι? Έφυγαν. Δεν είναι κανείς εδώ? Κανείς. Δεν υπάρχει περίπτωση να πατήσει το πόδι του κανείς άλλος. Θεέ μου, πώς φοβήθηκα. Και ο φοβερός ήρωας εκείνο είναι ο Σωτήριος Μελάτος για τη γυναίκα του. Ακόμα νομίζω ότι θα ξαναγυρίσει, κύριε Κασκαριό. Μην ανησυχείτε, δεσποινίες μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να πατήσει το πόδι του αυτός, ούτε στον όριο των άπαντα εδώ μέσα. Καλά, και ο τρίτος? Ποιος τρίτος? Θέλω να ακούσει να μιλάει για μένα. Αυτό το χρυσό μου. Αυτός είναι ένας ηλίθιος. Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε? Είναι ένας μεθύστατος. Να πάει κιόλας. Τι Δεν θα λέτε, πάρω να κύριε? με βρει. Σας παρακαλώ πολύ. Εσείς μου είπατε ότι θα με υποστηρίξετε και εσείς με στολίσατε κανονικά. Όχι, όχι, Και κύριε. εγώ το μόνο αυτό, δεσποινής μου, είναι ένας απατεώνας, ένας κατεργάτης. Σας πίνεις αγάπη, πού είναι τίποτα αυτά που σας λέει? Πού έχει πάει? Δεν είναι τίποτα σωστό από όλα αυτά. Εγώ δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Συγγνώμη, κύριε, αλλά ξέρετε, έχει αρχίσει το κεφάλι μου να με Δεν πονεί. σπίνεις αγάπη, δεν είναι τίποτα. Όλοι έχουμε τα ελαττωματάκια μας. Να και εμένα το δικό μου κεφάλι. Βλέπετε που έχει λύγει το σιδάμα λακρίτσα. Ο κουρέας μου όμως μου υποσχέθηκε ότι γρήγορα θα φυτρώσει μαλλιά. Όσο για το χρώμα του προσώπου μου γίνεται ροδαλότερο τον Αύγουστο. Κύριε, αλλά ξέρετε, το κεφάλι μου καταλάβετε με εσάς παρακαλώ. Πρέπει να φύγω, θα πρέπει να φύγω, να φύγω. Μήπως γιατί δεν με θέλετε άλλο κάτι? Να την έφυγε. Και στην αρχή όλα πήγαιναν τόσο καλά. Είναι η 17η φορά που μου συμβαίνει αυτό. Όλα στην αρχή πηγαίνουν μια χαρά και ξαφνικά και πετάει το πουλάκι. Ναι, όντως είναι η 17η χιλιότητα. Τι να κάνω τώρα? Δεν βαριέστε. Υπάρχουν κι αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια. Θα έρθω να διαλέξω μια νύχια από εδώ. Δεσποινείς είστε ελεύθεροι. Όχι, γαμώτο, η 18η. Εσείς. Όχι, επιτέλους. Μα πού ήσουν να πιστεύεις το τελειώσει? Κασκαριό, παιδί μου, όμως ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω πως με προτιμάει από τους άλλους. Μα τι λες, αγαπητέ μου, προτιμάει? Είναι εξεντρελαμένη μαζί σου. Αλήθεια σου το είπε. Φοβερός έρωτας ο Καλλιός. Και τι λέει, τι δεν λέει, λογάκια.
που λέει για σένα, εγώ που τάφτω και κοκκίνησα από το καλλιό. Πώς με λέει, μπουμπουκάκι μου, περιφεράκι μου, προπολί μου, μορδάκι μου. Και να το μόνο αυτό, αγαπητέ μου. Άμα θα παντρευτείτε, θα σου λέει κάτι λόγια που θα λιώνεις. Αλήθεια, Ναι, αλλά τώρα δεν πρέπει να χάνουμε ούτε λεπτό. Θα μιλήσεις μαζί της, θα της ανοίξεις την καρδιά σου και θα της ζητήσεις το χέρι της στα γρήγορα. Πώς αμέσως. Αμέσως, το καλλιός είναι αμέσως. Ανάβει και ίδια. Δεσποινής αγάπη. Σας φέρνω το ευτυχή τούτο θνητό το οποίο βλέπετε. Ποτέ, αγαπητοί μου, δεν υπήρχε στον κόσμο άνθρωπος πιο ερωτευμένος από αυτόν. Το παρακάνεις. Θα υπάρξει. Αυτό σε μένα σε παρακαλώ. Να μιλάτε ελεύθερα μαζί του. Είναι ντροπαλός, ξέρετε. Χαμηλώστε λίγο τα μάτια σας. Σηκώστε λίγο τα πλήδια σας. Ξαφνικά έχετε του μια πλογερή ματιά έτσι να τον σπάσετε. Κάνατε κακά που δεν βάλατε εκείνο το όμορφο φορεματάκι που είχατε. Αλλά είναι, καλό είναι και αυτό. Άσε με σε παρακαλώ. Δείτε λίγο τον νόμο σας, λίγο το πόδι σας. Ας το δει ο αγρίος. Λοιπόν, σας αφήνω με την πιο ευχάριστη συντροφιά. Εγώ πρέπει να πάω στην κουζίνα, γιατί όπου να είναι θα έρθουν οι άνθρωποι που παραγγείλαν το δείπνο. Λοιπόν, εσύ, όπως σου είπα, στο ψαχνό και λίγα λόγια. Λοιπόν, σε απαντηθεί. Σας αρέσει η βαρκάδα, Δεσποινής? Βαρκάδα? Ναι, να τραβάτε κουπί, εμένα πολύ μου αρέσει. Σας αρέσει το καλοκαίρι, Δεσποινής? Ναι, πώς, το καλοκαίρι μ' αρέσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ, κύριε. Και εμένα μ' αρέσει το καλοκαίρι. Όμως ο καιρός μπορεί να χαλάσει από τη μία στιγμή στην άλλη, ακόμη και το καλοκαίρι. Ναι, ξέρετε, εδώ στον τόπο μας. Σας αρέσουν τα λουλούδια, Δεσποινής? Α, ναι, τα ωραία λουλούδια τα αγαπώ περισσότερο από όλα, ξέρετε. Κι εγώ. Και ποιο είναι το αγαπημένο σας λουλούδι? Α, δεν ξέρω. Νομίζω όμως ότι περισσότερο από όλα προτιμώ τα γαρούφαλα. Τα γαρούφαλα. Ναι, ξέρετε, δεν είμαι βέβαιη, αλλά πηγαίνετε στην εκκλησία. Πώς, πηγαίνω. Και σε ποιον εκκλησία πήγατε την περασμένη Κυριακή? Στις Αναλήψεως. Και την προπερασμένη? Την προπερασμένη, στην Μητρόπολη του Καζάν. Και... Μα είναι το ίδιο σ' όποια εκκλησία και προσευχηθεί κανείς. Δεν συμφωνείτε κι εσείς, Δεσποινής? ναι. Μόνο που η Μητρόπολη είναι ωραιότερα στολισμένη. Τι τολμηροί άνθρωποι που είναι οι Ρώσοι. Για τους εργάτες, λέει ο Δεσποινής. Τι τολμηροί που είναι. Στέκονται εκεί ψηλά στην υποδομή και δεν φοβόνται διόλου. Κρέμονται από μία τρίχα. Περνούσα που λέτε, Δεσποινής, από ένα σπίτι, ήταν ένας μάστορας και πάνω ψηλά και ασβέστονε και δεν φοβόταν διόλου. Και πού αυτό? Στον δρόμο από εκεί που πηγαίνω στο Υπουργείο. Πώς στέκεται? Όλα τα πράγματα κάποτε τελειώνουν. Μα τι λέτε, κύριε? Μα σας ζητώ συγγνώμη να σας ενόχλησα. Όχι, ποτέ με όλα αυτά δεν με ενοχλήσετε καθόλου. Τότε αφού δεν σας ενόχλησα θα μου επιτρέψετε να περάσω πάλι κανένα βραδάκι να τα πούμε. Πώς, με μεγάλη ευχαρίστηση. Οπότε θελήσετε. Τι αξιοπρεπής άνθρωπος. Πόσο χάρηκα που τον γνώρισα. Δεν είναι καθόλου φλιαρός. Είχε δίκιο ο φίλος. Κρίμα μόνο που έφυγε τόσο γρήγορα που ήθελα να του πω κι εγώ κανένα δυο ωραία
θα κάνεις το σπίτι. Μα γιατί να κάνω εδώ κατσκαλιό. Εγώ ό,τι είχα να πω το είπα. Ώστε λοιπόν της άνοιξες την καρδιά σου. Ναι, δηλαδή μόνο αυτό δεν έκανα. Μόνο αυτό δεν έκανες. Αν τότε τι έκανες Πορκαλιώση. Μιλήσαμε για όλα και σε πληροφορώ. Πέρασα πολύ ευχάριστα την ώρα μου μαζί της. Και πώς θα τα προλάβουμε όλα, δεν μου λες. Σε μία ώρα θα γίνει ο γάμος. Και Σε εσύ μία- ακόμα δεν έκανες την πρόταση. Σε μία ώρα- Μιλάτε για μήνων και ειδάτων μαζί της για να τον άσο κάνεις την ώρα σου. Σε μία ώρα θα γίνει Σε ο μία γάμος. ώρα, αυτό που άκουσες. Δεν μπορώ φίλε μου. Θα στεφανωθείς σήμερα Πορκαλιώση. Εγώ να στεφανωθώ σήμερα. Σήμερα! Σήμερα! Εσύ δεν μου έδωσες το λόγο σου ότι αν φύγουν από τη μέση γαλλή γαμπρή, θα είσαι έτοιμος να στεφανωθείς αμέσως. Ναι, αλλά εγώ και τώρα δεν καθέτω το λόγο μου, αλλά μετά ένα μήνα τουλάχιστον ή 6 εβδομάδες. Ένα μήνα ή 6 εβδομάδες. Σε 2 μήνες ήθελα να Μα πω. είσαι τρελός Πορκαλιώση. Μα τότε σε 6 εβδομάδες. Είσαι ένας ηλίθιος Πορκαλιώση. Μα γιατί με βρίζεις. Βρίζε, δεν με νοιάζει. Δεν μπορείς να παντρευτείς. Όχι, δεν μπορώ. Γιατί δεν μπορείς να παντρευτείς. Μα είσαι άντρας Πορκαλιώση. Και σαν άντρας πρέπει να κάνεις αυτό με επιτιμή. Τι θα πει δεν σου έρχεται. Τι δεν σου έρχεται Πορκαλιώση. Δεν μου Άκουσε έρχεται. σε παρακαλώ. Ήρθε η ώρα να σπάσεις τη μοίρα σου από τα μαλλιά. Να βγεις από το καβούκι σου. Και να ζήσεις τη ζωή σου σαν άνθρωπος επιτέλους. Τι άλλο θέλεις να σου πω για να με καταλάβεις. Σε καταλαβαίνω, ξέρω τι θέλει να πεις. Μα αν μπορούσα να το κάνω έτσι για να σε ευχαριστήσω. Δηλαδή Πορκαλιώση τι θέλεις να πέσω στα πόδια σου μπροστά σου. Μα γιατί. Να λοιπόν πέφτω μπροστά σου. Σε παρακαλώ γονατιστός. Σε κλιπαρώ, σε εξορκίζω. Πάψε να αρνείσαι. Αδύνατον, φίλε μου, αδύνατον. Λοιπόν, ύστερα από αυτό δεν είσαι ένα γουρούνι, ένας μασκαράς. Ας είναι, τι με βρίζεις. Και εγώ για μένα πρόβλημα. Για το συμφέρον το δικό σου βλάκα. Σε εγκαταλείπω. Μια καλή νέα, παράτα με επιτέλους. Σε εγκαταλείπω από καλλιώσει, ναι. Μα χωρίς εμένα θα χαθείς. Αν δεν σε παντρέψω μου θα μείνεις βλάκα στον αιώνα τον άπαντα. Και εσένα τι σε νοιάζει, τι σε κόφτει. Και εγώ για σένα ξέρω κέφαλε. Για σένα φροντίζω. Θέλω να σε αποκαταστήσω. Ας μου λείπουν οι φροντίδες σου, δεν θέλω να αποκατασταθώ. Αν πήγαινε στον διάβολο. Ναι, θα πάω. Να πας σε εκείνον δρόμο. Ναι, λοιπόν πηγαίνω. Και στον δρόμο να σπάσεις το ποδάρι σου. Ότι στο λαιμό δεν είσαι άνθρωπος εσύ. Όλα μεταξύ μας τελείωσαν. Ας το διάλο, βλάκα. Ο βλάκας. Αλλά και εγώ τι του είμαι. Και εγώ τι είμαι, ένας βλάκας. Κάθομαι και φωνάζω και ξέρω το λαιμό μου. Μα τι μου είναι στο κάτω-κάτω, συγγενής μου είναι. Και εγώ τι του είμαι. Βία του είμαι. Μάνα του ή παραμάνα. Όχι. Κάθομαι και τρέχω και ξεθεώνομαι για αυτόν να τον εμπαντρέψω τον βλάκα. Τώρα που πάει σπίτι του, θα ξαπλώσει την πολυθρόνα του, θα απλώσει τα ποδάρια του και 9 έχει ο μήνας. Τι αντιπαθητικό μούτρο, Θεέ μου. Υπάρχουν και άλλα αντιπαθητικά μούτρα, ρε παιδιά, αλλά σε κι αυτού νου, όχι. Σου έρχεται να του σπάσεις τη μύτη, το στόμα, τα αυτιά βροχές. Αλλά όχι, όχι. Δεν θα τον αφήσω να μου ξεγλιστεί. Θα πάω τώρα να τον φέρω πίσω. Πόσο πολύ χτυπάει η καρδιά μου. Προσπάθησα προηγουμένως να βγάλω από το μυαλό μου το Πορκαλιώση, αλλά αδύνατο. Και διασακέλει μας τα χέρια. Κουβάρια σαν ήμας. Τίποτα, τίποτα. Λένε
μικρή υπόθεση. Δηλαδή, τι να πρόκειται. Αλλά ήθελα πρώτα να ξέρω αν δεν σας φανεί παράξενο. Τι να μου φανεί παράξενο, κύριε Κοκαλιώση. Μα πείτε μου, δεν θα σας φανεί παράξενο ό,τι κι αν σας πω. Μα πώς μπορεί. Παράξενο. Κάτι που θα το πείτε εσείς μου. Από εσάς μόνο ευχάριστα λόγια που είναι κανείς. Μα Δεσποινής, ξέρετε, αυτό ποτέ δεν το έχετε ξανακούσει. Μα τι είναι αυτό, κύριε Κοκαλιώση. Πείτε μου, γιατί διστάζετε. Λοιπόν, εδώ περί τίνος πρόκειται. Όχι, όχι, ας το αφήσουμε για άλλη φορά. Μα γιατί διστάζετε. Διστάζω, Δεσποινής, δεν βρίσκω λόγια για να... δεν μπορώ να σας το πω. Πείτε μου, κύριε Κοκαλιώση, γιατί διστάζετε. Γιατί ξέρω κι εγώ, γιατί είμαι απεσιόδοξος, είμαι δύσπιστος, διεστραμμένος, μια παθολογική περίπτωση. Ένας άνθρωπος ανάξιος να σας δέσει ακόμη και τα παπούτσια σας. Κουταμάρες! Δεσποινής αγάπια, ο άνθρωπος από εδώ θέλει να σας πει ότι θέλει να σας παντρευτεί. Ζητάει το χέρι σας. Θέλει να σας πει ότι μέρα και νύχτα τον κυνηγάει ωραία μου από σας, ότι δεν μπορεί χωρίς εσάς και δεν αντέχει. Σταμάτα επιτέλους. Δέχεστε, αγαπητοί μου, να κάνετε αυτό το φυτό ευτυχισμένο. Μα κύριε μου, δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορώ να κάνω εγώ αυτό το φυτό ευτυχισμένο. Πάντως, εγώ είμαι σύμφωνη. Αυτό ήταν. Πάει και τελείωσε. Έλα εδώ, αγαπητέ μου. Δώσε μου το χέρι σου. Εσείς επίσης. Αυτό ήταν. Ευλογώ το γράμμα σας. Να είναι ευτυχισμένος και άλλη φορά που να έχω χρόνο θα σας εξηγήσω τι και πώς τι πρέπει να κάνετε. Ο γάμος είναι πολύ σοβαρό πράγμα. Αλλά άλλη φορά. Λοιπόν, αγαπητέ μου, πρέπει να φιλήσεις την νηστή σου τώρα. Έχεις το δικαίωμα να το κάνεις, έχεις και την υποχρέωση. Δεσποινής αγάπια, σύμφωνα με τη συνήθεια, πρέπει να τον αφήσετε να σας φιλήσει. Επιτρέψτε μου, Δεσποινής, ναι, πρέπει να σας φιλήσω. Θέλω να παντρευτώ! Ναι, θέλω! Τι πράγματα είναι αυτά που κάνεις. Κάνω μια είδη σταθμή για τα ψηφίματα. Ναι, θέλω να στεφανωθώ αμέσως, Δεσποινής. Ωραία, Δεσποινής μου. Πρέπει να πάτε να ετοιμαστείτε. Το ελληνικό σας φόρμα το έχετε έτοιμο. Ναι, εγώ στη στιγμή δίνομαι. Πηγαίνετε αμέσως.